Πιάσαμε ένα μπόνους πάλι. Άντε εδώ θα πατήσουμε να δούμε. Ναι, περνάει. Δώσε παιχνίδι άρα. Μόνο μήνυ τα δίνω. Μόνο μήνυ. Δεν θέλει να του δώσει 3 μάια θα του δώσει. Έλα τώρα βάλει τώρα δεν κάνουμε. Άρα κολλέκει. Ένα μήνυμα. Να το έδωσε. Τόσο θα γίνει. Ένα μήνα ακόμα άμα το δώσει. Κολέκ, κάνει. Εντάξει, τόσο. Άμα έχει κάτι πάλι θα κάνουμε. Δώσουμε ένα μπόνους να δούμε τι θα δώσει. Εσύ θα δίνει μέσα στο Σουπερμπί. Τι να κάνεις στο Σουπερμπί. Να κάνω εγώ μετρηματισμό στο Σουπερμπί για τηλεμάρκετινγκ που αν σου στέλνει. Δεν σου φαίνεται τίποτα. Ναι, στο Σουπερμπί όμως είναι συγκεκριμένο. Γιατί ήθελα να αγοράσω στο Σουπερμπί τότε, είχε πολλά προϊόντα. Ναι, λοιπόν, έχει πάρει ένα μηχανιστικό από την εμάρξη καθόλου. Δεν ήθελα να το κάνω την εικόνα. Κάπου το έχω στο βίντεο μου, έχουν τραβάλει με το κάνω. Θα του δώσει μήνυ. Ναι, το έδωσε. Αυτό είναι. Έλα, ναι. Έδωσε καμπάνες. Δάδες. Να δούμε τι θα κάνει. Θα κάνει κάτι. Δεν έχει πολλά. Άμα πιάσει καμπάνες, πάλι. Ό,τι να είναι. Θα την πεις. Ό,τι να είναι. Τελευταία φορά δεν δίνει. Άμα πάει 90 δεν δίνει τίποτα. Να δούμε τώρα. Ψηλά.
Αυτό είναι. Λίγο να κάνουμε βίντεο να δούμε, θα το δώσει. Άμα έχει κάτι θα βάλουμε πάλι βίντεο. Του έδωσε 4 πουτάνες. Έχω δικό μου κανάλι με YouTube. Άμα βάζεις Happy Gambling έχει βίντεο. Όχι, άμα βάζει κάποια καμπάνες να βάζει, ό,τι να είναι. Θα αφήσουμε να πάει να παίζει, να δούμε τι θα το δώσει. Έχει πολλά ακόμα, 73 γυρίσματα. Άμα κρατάει θα παίζουμε, άμα δεν κρατάει μέχρι 5 εκατοστάρικα. Δεν τα αφήσω να πάει όλα. Άμα θέλει να το δώσει, θα το δώσει πάλι. Είναι ψηλά τώρα. Εδώ. Άμα δώσει καμπάνες. Τώρα πάει. Τώρα λέει κάτσε το έδωσα τώρα εδώ. Πιστεύει ότι είναι πολλά. Αλλά δεν ξέρει πόσο πήρε. Τώρα πήρε 70 ευρώ, 60 κάτι. Να δούμε τι θα γίνει μέχρι τέλος. Θα πάρει ή θα του δώσει κάτι. Μία φορά έκανα, 2 φορές χτύπησε. Αλλά αυτό είναι πολύ δύσκολο. Ναι, πολύ δύσκολο. Όχι, μία φορά έκανε, 2 φορές του έδωσε πουτάνες. Τώρα να κρατάει, να γυρίσει μέχρι τέλος. Άμα δώσει κάτι, καμπανίτσος, άμα δώσει θα γίνει μια χαρά. Ούτε καμπανίτσες, ούτε... Και λιμόνια ότι έδινε ή αυτό δεν δίνει. Έδινε λιμόνια και λιμόνια που σταμάτησε να δίνει. Α, τελευταία. Ναι. Τελειώσαμε με μήνους πόσο? 70 ευρώ. Είναι 22, 4 ευρώ.